Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαν. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω μία άσκηση η οποία είναι βασισμένη πάνω σε οκτάβες και θα την εκτελέσουμε σε δύο χορδές με απόσταση τουλάχιστον δύο χορδών μεταξύ τους και θα παίξουμε την κλίμακα Do Majore ξεκινώντας από την νότα Do για αρχή. Αυτή η άσκηση θα μας δώσει ευχέρεια στο να μάθουμε καλύτερα την ταστιέρα, να γνωρίζουμε δηλαδή που βρίσκεται η κάθε νότα ακριβώς επάνω στην ταστιέρα και θα μας βοηθήσει και στη μετάβαση από χορδί σε χορδί όταν θέλουμε να παίξουμε κάτι που έχει μεταφορά από χορδί σε χορδί και το ακόμα πιο δύσκολο όταν πρέπει να μεταφερθούμε από μία χορδί σε μία άλλη που έχει πάνω από μία χορδί απόσταση, δηλαδή από την πρώτη στην τρίτη ή από τη δεύτερη στην τέταρτη, όπως θα γίνει για παράδειγμα εδώ. Θα ξεκινήσουμε από την νότα Do, θα παίξουμε την κλίμακα Do Majore. Μπορείτε να παίξετε με τον ίδιο τρόπο οποιαδήποτε κλίμακα ή δρόμο θέλετε, απλά παίζω την Do Majore για λόγους ευκολίας. Πρώτη νότα θα ξεκινήσουμε με την τέταρτη χορδή ανοιχτή που είναι Do και δεύτερη νότα θα είναι η νότα Do πάλι σε οκτάβα στη δεύτερη χορδή στο τρίτο τάστο. Εδώ θα βάλουμε τρίτο δάχτυλο, θα καταλάβετε σε λίγο γιατί. Ξεκινάμε με την πένα κάτω στην τέταρτη χορδή πάνω στη δεύτερη. Πάμε να το δούμε. Και επιστρέφουμε. Αυτή η άσκηση λοιπόν θα μας δώσει ευκαιρία, φυσικά στην αρχή θα το κάνουμε αργά, θα μας είναι δύσκολο, στη συνέχεια όμως θα μπορούμε να αυξήσουμε ταχύτητα και να το παίξουμε με μεγάλη άνεση, κάπως έτσι. Και θα κάνουμε το ίδιο και μεταξύ πρώτης και τέταρτης χορδής που είναι ακόμα πιο μεγάλη η απόσταση και θα παίξουμε την νότα Re Majore εδώ που είναι βολικά. Θα παίξουμε δηλαδή ως πρώτη νότα στο δεύτερο τάστο της τέταρτης χορδής την νότα Re και μετά κάτω θα παίξουμε στην πρώτη χορδή την ανοιχτή νότα Re, την ανοιχτή χορδή Re. Πάμε να το δούμε, κάτω πάνω πένα. Και γυρίζουμε. Αυτό θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στο να μάθουμε το χέρι μας να πηγαίνει πάνω κάτω, στο δεξί χέρι εννοώ, και να αναλάσσετε μεταξύ χορδών. Φυσικά θα το κάνετε αργά και μετά μπορείτε να το κάνετε γρήγορα, όπως έδειξα για την προηγούμενη άσκηση. Ελπίζω να σας άρεσε η άσκηση, με πολλή υπομονή και μελέτη θα λυθούν τα χέρια, θα βρίσκουμε και πιο εύκολα τις νότες επάνω στην ταστιέρα. Να είστε καλά, ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο.